ρωσική πυραυλική καταιγίδα εξαπολύθηκε σήμερα το βράδυ κατά στόχον στην Ουκρανική επικράτεια, που σε συνδυασμό με την ταυτόχρονη επίθεση περισσότερων από 100 ρωσικών μη επαδρομένων αέριων οχημάτων δημιούργησε μια πραγματική κόλαση για τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, και όχι μόνο, καθώς χτυπήθηκαν και σημαντικές Ουκρανικές εγκαταστάσεις όπως αυτή στο Κρέμεντσουκ, το δηληστήριο πετρελαίου που βρίσκεται εκεί και που είχε ξαναχτυπηθεί πριν από περίπου μία εβδομάδα και πιστεύαμε ότι οι Ρώσοι το είχαν ισοπεδώσει. Την είδηση της σφοδρής αυτής ρωσικής επίθεσης, που λόγω των εξελίξεων στη Μέση Ανατολή δύσκολα θα τη βρείτε στα μεγάλα ελληνικά μέσα ενημέρωσης, την είχαμε από νωρίς το πρωί, αλλά περιμέναμε και την επίσημη επιβεβαίωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, που ήρθε πριν από λίγη ώρα με ανακοίνωση που εξέδωσε και στην οποία λέει τα εξής. Απόψε, οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας πραγματοποίησαν μαζική επίθεση με όπλα υψηλής ακρίβειας από τον αέρα, την ξηρά και τη θάλασσα, καθώς και με επιθετικά μη επαδρομένα αεροσκάφη κατά της υποδομής ενός στρατιωτικού αεροδρομίου και μιας εγκατάστασης συμπλέγματος καυσίμων και ενέργειας που προμηθεύει καύσιμα στις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις στο Τομπάζ. Ο στόχος της επίθεσης επιτεύχθηκε. Όλοι οι καθορισμένοι στόχοι επλήγησαν, ολοκλήρωσε το Υπουργείο, δίνοντας το στίγμα το τι ακριβώς χτυπήθηκε, δηλαδή ένα στρατιωτικό αεροδρόμιο και το δηληστήριο πετρελαίου στο Κρέμεντσουκ, που όπως προείπαμε πιστεύαμε ότι το είχαν ισοπεδώσει την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά επέστρεψαν για να ολοκληρώσουν την καταστροφή του, κάνοντάς το στάχτη και μπούλβερι, αφού οι πληροφορίες που αναφέρουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης μιλούν για τουλάχιστον 50 εκρήξεις που ακούστηκαν στην πόλη, ότι όλη η πόλη καλύφθηκε από πυκνό καπνό και πως ουκρανικά κανάλια ανίχνευσαν πυράβλους Ισκαντέρ, Καλίμπ και υπερηχητικούς Κινζάλ. Ναι, για άλλη μια νύχτα έβρεξε υπερηχητικούς πυράβλους Κινζάλ στην Ουκρανία, τους ασταμάτητους όπως το αποκαλούν οι Ρώσοι, αυτούς που φτιάχνουν από τσιπάκια ψυγείων και πλυντηρίων, όπως λέει η χειρότερη ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχουμε δει τα τελευταία χρόνια. Και αν και δεν γνωρίζουμε ακόμα ποιο στρατιωτικό αεροδρόμιο χτύπησαν οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις, να πούμε ότι τα ρωσικά μέσα γράφουν πως εκρήξεις αναφέρθηκαν και στην Οδυσσό, στο Κρυβόι Ρογ, στο Κίεβο, στη Βίνιτσα, στο Τσερκάσι και στο Ντνίπροπετρόβσκ, επισημένοντας ότι στην Οδυσσό ξέσπασε πυρκαγιά. Στάχτηκε μπούλμπερι λοιπόν για το δηληστήριο πετρελαίου στο Κρέμεντσουκ, που αν χρειαστεί να το διασπάσουν ακόμα και σε μόρια ύλης, οι Ρώσοι δεν θα διστάσουν να το ξαναχτυπήσουν.